Τζάκια Eurofire, αναβάθμιση σε παραδοσιακό τζάκι με την τοποθέτηση ενεργειακής κασέτας στο εσωτερικό του. Ανοίγουμε το επάνω μέρος της φούσκας, ώστε να αφαιρέσουμε τις παλαιές καμινάδες και τα τσιμεντένια μέρη που υπάρχουν στο τζάκι μας. Έχουμε μονώσει το χώρο μας και έχουμε στρώσει και χαρτόνια στο δάπεδο, ώστε να μην δημιουργήσουμε αναστάτωση και για να διατηρήσουμε όσο γίνεται πιο καθαρή την οικία του πελάτη μας. Περάσαμε την ανοξίδωτη καμινάδα, τοποθετήσαμε και την κασέτα μέσα στο τζάκι, στη συνέχεια θα προετοιμάσουμε τη θέση για τους αεραγωγούς, θα μονώσουμε το θερμοθάλαμο και θα τον κλείσουμε. Τελειώσαμε, τώρα θα ανάψουμε το τζάκι για να δούμε αν λειτουργεί σωστά και, επίσης, θα εξηγήσουμε στον πελάτη μας πώς θα την χρησιμοποιεί. Λοιπόν, καλό ρίζικο από μένα. Ευχαριστούμε. Πώς τα βλέπεις τα μάγματα σου? Εντάξει, καλά, τα προσέξα όλα. Εντάξει. Καλή δουλειά. Λοιπόν, και πάτε καλορίζικα. Δύσκολη δουλειά. Το τζάκι μας θα καίει τώρα το 1/3 από τα ξύλα που έκαιγε στο παρελθόν. Η απόδοση του έχει αυξηθεί κατά 80%. Και με την πόρτα που διαθέτει η εστία μας παρέχει την απόλυτη ασφάλεια στο χώρο μας.